προεγκατεστημένες εφαρμογές, γνωστές και ως bloatware, είναι συνηθισμένη πρακτική των κατασκευαστών συσκευών για να οθούν τις εφαρμογές που θέλουν. Με τον τρόπο αυτό μπορούν να συλλέγουν δεδομένα των χρηστών, τα οποία στη συνέχεια χρησιμοποιούν για δικό τους κέρδος. Ωστόσο, οι χρήστες συχνά τις βρίσκουν ενοχλητικές, καθώς καταναλώνουν αρκετό από τον πολύτιμο χώρο της συσκευής τους, χωρίς να τους χρησιμεύουν ουσιαστικά σε κάτι. Ένα ακόμα ενοχλητικό χαρακτηριστικό τους είναι ότι δεν μπορούν να απεγκατασταθούν ή να απενεργοποιηθούν εύκολα. Ευτυχώς υπάρχουν μερικά εργαλεία, γνωστά ως debloaters, που μπορούν να βοηθήσουν να απαλλαγούμε από αυτού του είδους τις εφαρμογές. Το Universal Android Debloater είναι ένα εργαλείο debloater βάση λίστας. Θα απενεργοποιήσει το ανεπιθύμητο bloatware στη συσκευή που χρησιμοποιείτε, ενώ θα επιτρέψει και τη διαγραφή των APK αν έχετε πρόσβαση root. Το εργαλείο βασίζεται σε ένα σενάριο bash που ονομάζεται debloatscript.sh, πράγμα που σημαίνει ότι είναι συμβατό με Linux και macOS. Οι χρήστες των Windows, ωστόσο, πρέπει πρώτα να εγκαταστήσουν ένα συμβατό τερματικό Unix για να μπορούν να το χρησιμοποιήσουν. Η ιδέα βασίζεται σε λίστες debloat crowdsource στο εσωτερικό της συσκευής. Επιπλέον, το εργαλείο είναι ανοιχτού κώδικα, γεγονός που καθιστά εξαιρετικά εύκολη τη συνεισφορά για τη βελτιστοποίησή του. Ορισμένες από τις δυνατότητες που προσφέρει το Universal Android Debloater είναι η γρήγορη αναζήτηση μεταξύ όλων των πακέτων μιας συσκευής Android, η απεγκατάσταση πακέτων συστήματος χρηστών χειροκίνητα ή με τις λίστες Debloat και η επανεγκατάσταση πακέτων συστήματος. Επίσης, προσφέρει δημιουργία αντιγράφων ασφαλείας, επαναφορά ADB, ανίχνευση επωνυμίας συσκευής και αυτόματη επιλογή της κατάλληλης λίστας Debloat κατασκευαστή και υποστήριξη root με σύστημα και χωρίς σύστημα με Magisk. Εάν σας ενδιαφέρει να δοκιμάσετε το εργαλείο Debloater, μπορείτε να βρείτε την πιο πρόσφατη έκδοση στην αντίστοιχη σελίδα στο GitLab, ενώ για όσους ενδιαφέρονται για τον κώδικα του εργαλείου, μπορούν να επισκεφθούν το αποθετήριό τους στο GitLab.